παρικμασμένη δημοκρατία της Βαϊμάρης, απλή, καθημερινή, αψηφούν τους κινδύνους, προσφέρουν καταφύγιο και αλληλεγγύη για ζωή και τροφή μεταξύ συνανθρώπων και συναγωνιστών. Αλήθεια, έχουμε ακούσει όλες ιστορίες που πεινασμένοι μοιράζονταν τα ψυχία της τροφής τους μεταξύ των οικογενειών τους, αλλά και με τους αγωνιστές που απέκρυπταν. Αποκρύπτουν αντιστασιακούς αγωνιστές και συμμαχικούς στρατιώτες στα σπίτια τους. Ας θυμηθούμε τα παραδείγματα των δικών μας, της στρατιωτικής αποστολής, της συμμαχικής στρατιωτικής αποστολής. Η κατανόηση και ο σεβασμός διαφορετικών πολιτισμών, ιδεών και απόψεων ας χτίζουν έργα ειρήνης, αγάπης και ανθρωπισμού, χωρίς όμως η ανεκτικότητα ή η υποχωρητικότητα να επιτρέψει ποτέ την εκτροφή νέων μορφωμάτων ολοκληρωτισμού, βίας, καταπίεσης και εκμετάλλευσης. Ο Περικλής στον επιτάφιο επιχειρηματολογεί «Ους νήμιν ζηλώσατες και το έφωνο το ελεύθερον, το δελεύθερον το εύσχον κρίνατες». Δηλαδή, η ελευθερία και η ευδαιμονία γεννά την ευψυχία και την γενναιότητα. Και η ευψυχία και η γενναιότητα γεννάει την ελευθερία, για να καταλήξει και ταύτα αναλογιζόμενη μη περιοράστερη